πολιτών που μένουν. Να ρωτήσω κάτι. Όμως πρέπει να βάλουμε μυαλό συνολικά. Συγγνώμη κυρία Χριστοφάκη. Ναι, γιατί Τελευταίες μέρες πήγανε δύο Και πάμε σε δελτίο, υποψήφοι και τους γιαουρτώσαν. Βγήκανε με δηλώσεις. Μα πήγε ο κύριος Αλαβάνος προκλητικά, βρε Σπύρο μου, και αποκαλούσε ρατσιστές τους κατοίκους του Παδηλίου Παντελεήμωνα. Ο κύριος Αλαβάνος μένει στην Πεντέλη, σε ένα φρούριο. Ήρθε ο Αλαβάνος να κάνει μάθημα, να δώσει ιδιαίτερα μαθήματα στους κατοίκους του Αγίου Παντελεήμωνα. Συμφωνείς με τη συμπεριφορά του? Όχι, δεν θέλω να πω αυτό. Έγινε αυτό, έκανε δηλώσεις, φασίστες, ακροδεξιοί. Είπε ότι είπε. Μισό λεπτό. Βγαίνουνε μέσα μαζικής ενημέρωσης και επαυξάνουν. Και κάποια στιγμή βγήκανε βίντεο. Και ήτανε γυναικούλες, κοριτσόπουλα, ήταν οι αγανακτισμένοι κάτοικοι. Εγώ δεν αμφιβάλλω ότι μπορεί να παρίσπευσαν εκεί πέρα και κακοποιά ή ακροδεξιά στοιχεία. Εγώ δεν ξέρω. Εγώ ξέρω ότι απλώς οι κάτοικοι είναι αγανακτισμένοι. Το συγκεκριμένο. Όταν βγαίνουμε λοιπόν, λέμε για τα εξάρχεια. Τόπος αναρχικών εγκλήματος ναρκωτικών. Στον Άγιο Παντελεήμωνα, μαφίες κτλ. Δεν μπορεί καμία εξουσία να κάνει απολύτως τίποτα. Δεν μπορεί, Σπύρο μου, και αυτό λέω για να πάμε σε δελτίο ειδήσεων. Πώς δεν μπορείς? Και να βάλουμε δύο ακόμα καλεσμένους για να δώσω το λόγο μετά στην κυρία Χριστοφάκη. Δεν μπορούμε να πούμε για το εξής. Διότι ο κύριος Αλαβάνος είναι ο κατεξοχήν εκπρόσωπος του πολιτικού φαρισαϊσμού. Ήρθε από το φρούριό του, από την Πεντέλη, να επισκεφθεί προεκλογικά τον Άγιο Παντελεήμωνα, όταν εκεί δεν έχει πιει όχι ούζο. Δεν έχει αγοράσει ούτε ένα πακέτο τσιγάρα. Έρχεται λοιπόν στον Άγιο Παντελεήμωνα, χαρακτηρίζει φασίστες και ρατσιστές τους κατοίκους, που κάποιοι μπορεί να είναι, αλλά κάποιοι δεν είναι. Πώς να μην φάει γιαούρτι? Οι περισσότεροι δεν είναι. Οποιοςδήποτε και να τα έλεγε αυτά θα τρώγε γιαούρτι. Και εγώ θα τρώγα γιαούρτι. Και εσύ. Και η Τάνια. Και ο Αντώνης ο Μιλονάκης. Όχι γιαούρτι, με τις πέτρες θα μας παίρνανε. Είναι έτσι, δεν είναι? Ασφαλώς, αυτό λέω. Λοιπόν, δελτίο ειδήσεων και επιστρέφουμε σε 3 με 4 λεπτά για να συνεχίσουμε τη συζήτηση. Θα δώσω το λόγο στην Τάνια Ιακωβίδου και στην κυρία Χριστοφάκη για να μιλήσουν και λίγο δύο